Στους δρόμους της παλιάς Αθήνας, ανάμεσα στο 1862 και το 1897, αναδύθηκε μια ξεχωριστή αστική υποκουλτούρα. Τους έλεγαν Κουτσαβάκηδες. Το όνομα πιθανότατα προέρχεται από το κουτσός και το βένο, επειδή περπατούσαν με έναν σκόπιμο, επιδεικτικό βηματισμό, χαμηλώνοντας ένα λάξ τους ώμους, μεταφέροντας έντονα το βάρος από το ένα πόδι στο άλλο και γυρίζοντας ελαφρά το κεφάλι στο πλάι. Δεν ήταν αληθινή χολότητα, ήταν παράσταση. Κινούνταν αργά, σκόπιμα, σαν να τους ανήκε ο δρόμος. Οι Κουτσαβάκηδες σύχναζαν κυρίως στην περιοχή του Ψηρή. Μετά την εκδίωξη του Όθωνα, πολιτικές παρατάξεις άρχισαν να τους χρησιμοποιούν ως τραμπούκους, ως μπράβους του δρόμου. Η παρουσία τους έγινε τόσο έντονη ώστε το 1897 ο αρχηγός της αστυνομίας Μπαϊρακτάρης εξαπέλυσε καταστολή και τους διέλυσε. Λίγο αργότερα, ένα νέο αστικό αρχέτυπο θα αναδυόταν, ο Μάγκας. Μα πριν από τον Μάγκα υπήρχαν οι Κουτσαβάκηδες. Ντύνονταν σχεδόν ομοιόμορφα, σαν να φορούσαν στολή. Ένα μικρό καπέλο με μαύρη κορδέλα, που λέγεται πως συμβόλιζε πένθος για όσους είχαν σκοτώσει. Μοβ μαντίλι, φαρδί ζωνάρι δεμένο και αφημένο να κρέμεται. Φορούσαν μόνο το αριστερό μανίκι του σακακιού. Το άλλο έμενε ελεύθερο. Κομπολόι στο αριστερό χέρι, μαγκούρα στο δεξί. Η ασυμμετρία ήταν σκόπιμη. Το ζωνάρι έμενε κρεμασμένο, ώστε, αν κάποιος ήθελε να τους προκαλέσει, αρκούσε να πατήσει την άκρη του. Ανέπτυξαν ακόμη και δική τους αργό, ένα μείγμα ελληνικών, τουρκικών, αραβικών και ιταλικών λέξεων, παραλλάσσοντας συνεχώς τις λέξεις, ώστε οι εχθροί να μην καταλαβαίνουν. Μέχρι τη δεκαετία του 1890 είχαν ήδη περάσει στη θεατρική σκηνή και στον Καραγκιόζη, μισή φόβος, μισή καρικατούρα. Δεν ήταν στρατιώτες, ούτε αριστοκράτες, ούτε χωρικοί. Ήταν η αστική ανδρική ταυτότητα ως παράσταση στους δρόμους μιας Αθήνας που εξυγχρονιζόταν. Και όταν η αστυνομία τους κατέστειλε το 1897, η υπερβολική τους επίδειξη έσβησε. Όμως η στάση του σώματος, η κλίση, η μεταφορά του βάρους, η κωδικοποιημένη περηφάνεια, έμελε να ζήσει.